Μην το λες. Ο Πέστο πήγε διακοπές στο δάσος να κόψει ξύλα. Ποιος έμεινε? Μην το λες. Τότε δεν το λέω. Καλό το αστιάκι. Άμα δεν είναι καλό, φύγε εκεί. Φύγε. Φύγε κύριος. Τι να μιλάγες σου. Εγώ λέω να σε χέσω. Μαλάκα. Οστόπεδο. Πουστόπεδο. Κολόπεδο. Γαμώτο. Δεν γαμνέσαι. Όλη την ώρα να σπρίσω στα σηκώτια ρε μαλάκα. Δεν γαμνέσαι. Ο Πέστο δεν ήταν και πολύ καλός φίλος. Δεν έμαθε ποτέ να αγαπάει. Οπότε γάμισε